Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είναι Μεγάλη Παρασκευή του 2022 σήμερα. Ήδη είχε ανέβει ένα βίντεο με το Λάκη προηγουμένως, γιατί χθες Μεγάλη Πέμπτη υποδεχθήκαμε το Λάκη πίσω στο σπίτι μετά από την εκπαίδευση. Χθες είχα γυρίσει ένα βίντεο για το κανάλι, το είχα γυρίσει στο αυτοκίνητο, αλλά κάποιο πρόβλημα έχει η κάμερά μου και δεν το έγραψε σωστά και δεν μπορούσα να το ανεβάσω. Ήταν ένα βίντεο το οποίο ήταν συνέχεια του θεωρητικού βίντεο που κάναμε, που ανέβηκε τη Μεγάλη Τετάρτη, που ήταν για τη συνεξάρτηση. Δεν πειράζει, έχω τις σημειώσεις, θα το κάνω κάποια στιγμή. Κάνω αυτό το βίντεο σήμερα, επαιτειακό, ή ας το πούμε ένα βίντεο το οποίο είναι επίκαιρο, να μιλήσουμε για το πώς νιώθουμε, πώς σκεφτόμαστε αυτές τις μέρες, για το τι συμβαίνει. Και έχω να σας διαβάσω και ένα πολύ αισιόδοξο mail που έχει στείλει μια φίλη, το οποίο νομίζω ότι είναι χρήσιμο τέτοιες μέρες. Λοιπόν, είναι το τρίτο Πάσχα αυτό που περνάμε μετά από την εκδήλωση της πανδημίας του κορονοϊού. Το πρώτο Πάσχα του 2020 ήμασταν πάρα πολύ μαγκωμένοι, ήταν αυστηρή καραντίνα. Θυμάστε, το περάσαμε σχεδόν μαζί, γιατί κάναμε συνεχώς live και βίντεο εδώ στο κανάλι. Πέρσι το Πάσχα του 2021 ήταν κάπως πιο χαλαρό από αυτό του 20, αλλά με αρκετές απαγορεύσεις κυκλοφορίας και τα λοιπά και ανελευθερίες. Φέτος είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα, αλλά ακόμη δεν έχουμε γλιτώσει από αυτή την ιστορία και έχουν προκύψει και άλλες ιστορίες, τις οποίες άμα ανοίξει κανείς το δελτίο ειδήσεων, που εγώ έχω την γνώμη ότι είναι καλή ιδέα να το παρακολουθούμε, θα τις δει. Και κυρίως ο πόλεμος στην Ουκρανία, που είναι μια πάρα πολύ δυσάρεστη και στενάχωρη κατάσταση, και ο πόλεμος οπουδήποτε είναι μια πάρα πολύ δυσάρεστη και στενάχωρη κατάσταση, και η σκέψη μας, η καρδιά μας είναι με τους ανθρώπους εκείνους σε όλα τα μέρη του κόσμου που βιώνουν πολέμους και που ταλαιπωρούνται και που τραυματίζονται, που βιώνουν απώλεια, που βιώνουν θάνατο, που βιώνουν προσφυγιά, για τις αποφάσεις που παίρνουν οι ισχυροί της κάθε χώρας και για τα παιχνίδια που παίζονται, τα γεωπολιτικά, τα οικονομικά, τα παιχνίδια για να πουλάνε οι μεγάλες δυνάμεις όπλα κλπ. Είναι Μεγάλη Παρασκευή του 2022. Σε όσους από εσάς έχετε έτσι μια έντονη θρησκευτικότητα και αυτές τις μέρες πηγαίνετε στην εκκλησία, εύχομαι να περάσετε όμορφα. Είναι πολύ ωραίες οι τελετουργίες της Μεγάλης Εβδομάδος. Όταν ήμουν μικρή και μέχρι πριν καμιά δεκαπενταριά χρόνια, πριν καμιά δεκαριά χρόνια περίπου, συμμετείχα σε όλες τις ακολουθίες αυτές. Και είναι, μου λέει και η Κυριακή, η κόρη μου χθες που είχε πάει στην εκκλησία, λέει, ήταν πολύ γλυκά, ήταν έτσι ένα ωραίο συναίσθημα. Ένα ωραίο συναίσθημα. Η θρησκευτικότητα και το να πιστεύει κάποιος στο Θεό ή να πιστεύει σε μια θρησκεία είναι καθαρή ελεύθερη βούληση του καθενός, όμως η πραγματικότητα είναι ότι οι ύμνοι αυτές τις μέρες ιδιαίτερα είναι πάρα πολύ έβυχοι στα αυτιά, ειδικά όσων μεγαλώσαμε μέσα στην εκκλησία. Εγώ σας έχω πει πολλές φορές ότι έχω μεγαλώσει μέσα στην εκκλησία, ασχέτως εάν επέλεξα στη συνέχεια να αποστασιοποιηθώ τρόπον τινά, χωρίς να σημαίνει όμως ότι δεν πιστεύω στις ανθρωπιστικές αξίες τις οποίες διδάσκει ο χριστιανισμός ή οποιαδήποτε άλλη θρησκεία. Λοιπόν, έχω δύο πράγματα να σας διαβάσω. Θα πάω πρώτα στο δύσκολο. Ένας συνάδελφος από την Αυστρία, ο Γιώργος Αναγνωστούδης, μου έχει ζητήσει να μιλήσω για τον πόλεμο. Θα διαβάσω ακριβώς τι μου έχει γράψει στο Instagram. Θέκλα, καλησπέρα. Είδα μόλις το πρώτο βίντεο για το θέμα στην Πάτρα. Μπράβο, εστιάζεις στο ψυχοεκπαιδευτικό κομμάτι και έτσι μπορείς να βοηθάς καλύτερα τον κόσμο. Θα ήθελα να σε παρακαλέσω να κάνεις ένα βίντεο όσον αφορά τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Ανησυχώ, λέει ο Γιώργος Αναγνωστούδης, πως η κοινωνία περνάει μια έντονη πόλωση αξιών, πεποιθήσεων και χρειάζεται φώτα αλήθειας. Αυτό θα χαιρόμουν πολύ αν σχολίαζες λίγο ψυχολογικά αυτόν τον πόλεμο και όχι φυσικά πολιτικά. Είσαι φάρος, καληνύχτα από Αυστρία, Γιώργος. Και του λέω, Γιώργο μου, ποιες είναι οι δικές σου απόψεις για τον πόλεμο? Μου λέει, λέω αυτά που αισθάνομαι. Όπως τη θεραπεία σημαίνει ξεπερνάω το όριο όταν βλάπτω και τραυματίζω ή πονάω τον άλλον. Έτσι θα πρέπει να γίνεται καταδικαστέο μια πράξη που έχει τραυματίσει και έχει στείλει έναν άμαχο πληθυσμό μακριά από το χώρο του και την ασφάλεια του. Συμφωνώ απόλυτα με τον Γιώργο.
ότι ο πόλεμος, οπουδήποτε και αν γίνεται, για οποιοσδήποτε λόγους, ιδεολογίες ή δεν ξέρω εγώ συμφέροντα και αν γίνεται, είναι μια πράξη καταδικαστέα, γιατί τραυματίζει και στέλνει έναν άμαχο πληθυσμό μακριά από το χώρο του και την ασφαλεία του. Φυσικά και ένας πόλεμος έχει διάφορες πολιτικές διαστάσεις και εγώ δεν θέλω με τίποτα, όπως ούτε και ο Γιώργος, να σταθώ στις πολιτικές διαστάσεις, γιατί δεν έχουν σημασία κατά τη γνώμη μου ως ψυχολόγου, επειδή αυτό που έχει σημασία είναι το τι βιώνουν οι άνθρωποι, οι απλοί καθημερινοί άνθρωποι, οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας που επηρεάζονται από τον πόλεμο, από αυτόν τον πόλεμο και από οποιονδήποτε πόλεμο. Είναι απίστευτο, λέει ο Γιώργος, το πόσο μέσα σε μια κρίση πέφτουν οι μάσκες και βλέπεις κατευθείαν ποιες αξίες και ποιες πεποιθήσεις κουβαλάει ο καθένας μας. Αυτό το έχω παρατηρήσει και εγώ, ότι κάποιοι άνθρωποι φανατισμένοι από διάφορες ιδεολογικές κατευθύνσεις μιλάνε για αυτό τον πόλεμο με έναν τρόπο σαν να και δεν αφορά ανθρώπους, σαν να και δεν έχει ανθρώπους που σκοτώνονται, σαν να και δεν έχει ανθρώπους που σκοτώνονται τα αγαπημένα τους πρόσωπα, σαν να και δεν έχει ανθρώπους που χάνουν τη ζωή τους. Χάνουν τη ζωή τους κυριολεκτικά και χάνουν τη ζωή τους μεταφορικά, που η ζωή τους δεν θα είναι πλέον η ίδια μετά από όλες αυτές τις πολεμικές συγκρούσεις. Να μιλήσεις για αυτό το θέμα, λέει ο Γιώργος, είναι κάτι πολύ επίκαιρο και σημαντικό και αισθάνομαι ότι ο κόσμος χρειάζεται ένα προσανατολισμό. Η φωνή σου ακούγεται και γιατί δεν θίγεις τον άλλον, αλλά το βάζεις σε σκέψη και προβληματισμό. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Θα ήθελα βέβαια, αν έχεις λίγο χρόνο, να ακούσω και τις δικές σου σκέψεις. Και επιλέγω σήμερα, Μεγάλη Παρασκευή, να αναφερθώ σε αυτό το ζήτημα, γιατί ίσως είναι και μια μέρα πένθους η Μεγάλη Παρασκευή. Είναι μια μέρα παραδοσιακού πένθους, ενώ όσοι ακολουθούν την Ελληνοορθόδοξη παράδοση, η Μεγάλη Εβδομάδα είναι μια πένθυμη εβδομάδα την οποία διαδέχεται το βράδυ της Ανάστασης, η Κυριακή του Πάσχα και η Πασχαλινή Χαρμόσυνη Εβδομάδα. Ξαναλέω ότι ο καθένας έχει το δικό του τρόπο με τον οποίο περνάει αυτές τις μέρες και είναι όλοι οι τρόποι σεβαστοί, εφόσον απορρέουν από προσωπικές επιλογές για το πώς θα περάσουν τις μέρες αυτές. Σκέφτομαι ότι σήμερα εγώ ανέβασα το βίντεο με το σκυλάκι, αλλά θεωρώ ότι αν μη τι άλλο, η χαρμολύπη, δηλαδή η λύπη που ενέχει μέσα και τη χαρά ή η χαρά που ενέχει μέσα και τη λύπη, αν μη τι άλλο, είναι μία έκφραση και ένας τρόπος ζωής που βρίσκεται στην παράδοση τη δικιά μας των Ελλήνων. Λοιπόν, είναι ο πόλεμος καταδικαστέως οπουδήποτε και αν συμβαίνει, όποιος και αν τον ξεκινάει, για όποιους λόγους και αν τον ξεκινάει. Είναι τραγικό ο φανατισμός που μας διακατέχει, είτε είμαστε δεξιοί, είτε είμαστε αριστεροί, είτε είμαστε κεντρώοι, είτε είμαστε ακροδεξιοί, είτε είμαστε ακροαριστεροί, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι ο καθένας. Είναι τραγικό αυτός ο φανατισμός, αυτός ο πολωτικός τρόπος σκέψης να μας κάνει να λέμε, να μιλάμε για τον πόλεμο σαν μια πραγματικότητα η οποία δεν έχει τίποτα να κάνει με τους ανθρώπους οι οποίοι τον βιώνουν. Αν δεν κάνω λάθος, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ναζί χρησιμοποιούσαν τέτοιες μεθόδους προκειμένου οι στρατιώτες τους να μπορούν να εκτελούν τις λειτουργίες εκείνες που είχαν να κάνουν με την εξολόθρευση ανθρώπων, στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως, στις επιθέσεις κλπ. Μιλούσαν με κωδικούς για αυτά τα ζητήματα και δεν έλεγαν τώρα θα πατήσεις αυτό το κουμπί ή θα δώσεις αυτή την εντολή που θα επιφέρει το θάνατο, τον τρομακτικό θάνατο σε τόσους ανθρώπους. Θεωρώ ότι όσο εξελίσσεται ο πολιτισμός, όσο εξελίσσεται η κοινωνία, όσο περνάνε τα χρόνια και όσο εξελίσσεται η καλλιέργεια και η πνευματικότητα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος, τόσο περισσότερο απομακρυνόμαστε από το δίκαιο του οποιοδήποτε πολέμου, από τους ιερούς πολέμους, οι οποίοι έγιναν και από τους χριστιανούς. Θυμηθείτε τις σταυροφορίες, οι ιεροί πολέμοι που γίνονται από μουσουλμάνους κλπ. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου τι παίχτηκε σε ένα επίπεδο πολιτικό, σε ένα επίπεδο διπλωματικό, σε ένα επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε ένα επίπεδο Ρωσίας ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο, ή πολιτικής ή εξουσίας
στην Ουκρανία, στη Ρωσία, σε άλλες χώρες, δεν με ενδιαφέρει τι παίχτηκε. Δεν με ενδιαφέρει και τίποτα δεν δικαιολογεί τον όλεθρο που επιφέρει ο πόλεμος. Που ο όλεθρος έρχεται και στους στρατιώτες τους Ρώσους και στις οικογένειες τους. Δεν έρχεται μόνο στους Ουκρανούς, ούτε μόνο στον άμαχο πληθυσμό της Ουκρανίας, έρχεται σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι επηρεάζονται. Είναι τροφή προς σκέψη, food for thought, να σκεφτούμε ότι εμείς ως άνθρωποι, εάν θέλουμε να λεγόμαστε πνευματικοί άνθρωποι, αν θέλουμε να είμαστε, όχι να λεγόμαστε, να είμαστε πνευματικοί άνθρωποι, δεν θα επιτρέψουμε στον εαυτό μας να επικυρώσει και να δικαιολογήσει οποιαδήποτε εχθροπραξία, οποιοδήποτε πόλεμο. Θυμάμαι τώρα ότι η κόρη μου Κυριακή, η οποία κάνει το μάστερ της στην Ολλανδία στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ με θέμα της, το Διεθνές και Διακρατικό Ποινικό Δίκαιο, κάνει την εργασία της, το θήσεις της, πάνω στα εγκλήματα πολέμου, νομίζω είναι η μετάφραση στα ελληνικά, Acts of Aggression, και το κάνει πάνω στο ζήτημα της Κύπρου, πάνω στην ιστορία που έγινε με την τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974. Και είναι επίσης πολύ τραγικό άνθρωποι που υποστηρίζουν ότι ήταν act of aggression, ότι ήταν έγκλημα πολέμου, ότι ήταν εγκληματική πράξη εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, να υποστηρίζουν παράλληλα ότι καλά έκανε η Ρωσία που εισέβαλε στην Ουκρανία, ή καλά τα θέλαν οι Ουκρανοί με αυτά που κάνει ο πρόεδρος, ή καλά... Δεν τα ξέρω καλά αυτά, ούτε θέλω να τα ακούω, ή ξέρω εγώ με τις κινήσεις που έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση, είχε κάθε δίκαιο η Ρωσία να εισβάλλει στην Ουκρανία. Δεν είναι δίκαιο, δεν είναι ορθό, δεν είναι αγαπητικό, δεν είναι ανθρώπινο να σκοτώνει ένας άνθρωπος τον άλλον. Ο πόλεμος είναι κάτι εγκληματικό και αποτρόπαιο. Δεν μπορεί κανένας πόλεμος να είναι δικαιολογημένος. Και φθείρεται το πνεύμα μας, φθείρεται η πνευματικότητα μας, φθείρεται η ψυχή μας όταν, χωρίς να το σκεφτούμε, ακολουθούμε τέτοιες απόψεις. Έτσι, για προβληματισμό, ξαναλέω, εγώ δεν έχω καμία τοποθέτηση. Με την έννοια του ότι δεν τα γνωρίζω αυτά τα γεωπολιτικά και ούτε θέλω να τα μάθω. Πραγματικά, ούτε θέλω να τα μάθω. Ούτε τα οικονομικά παιχνίδια που παίζονται. Εγώ σαν ένας απλός πολίτης, ως ένας απλός πολίτης, θεωρώ ότι παίζονται διάφορα παιχνίδια εξουσίας και οικονομικά. Και το στοιχείο ότι αυτή την περίοδο έχουμε μεγάλες αυξήσεις των τιμών σε βασικά αγαθά και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, πολύ νωρίς μετά που ξεκίνησε ο πόλεμος, μου δίνει την εντύπωση, χωρίς να είμαι οικονομολόγος, χωρίς να γνωρίζω, ότι δεν είναι άμεση απορία του πολέμου, αυτή είναι άλλου είδους διευθετήσεις. Αλλά με το να απασχολούμε το μυαλό μας με γεγονότα όπως αυτό της Πάτρας, το οποίο μονοπολεί τα δεχτεία των ειδήσεων, μας φεύγει την προσοχή μας από το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα, στη ζωή μας, και πώς επηρεάζει τον καθένα από εμάς ξεχωριστά οι αλλαγές οι οποίες αποφασίζονται σε ένα επίπεδο εξουσίας και σε ένα επίπεδο και οικονομικό. Εντάξει, δηλαδή μια έμμεση αναφορά στο ζήτημα της Πάτρας είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον, πως μονοπολεί τα δελτία των ειδήσεων την ίδια στιγμή που γίνονται οικονομικά εγκλήματα εις βάρος του λαού, που αυξάνονται τόσο πολύ τα βασικά αγαθά και έχει γίνει τόσο πολύ ακριβό το πασχαλινό τραπέζι, και την ίδια στιγμή που σκοτώνονται χιλιάδες άνθρωποι εδώ δίπλα μας, και την ίδια στιγμή που πάντοτε, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, σε κάποιο σημείο στον πλανήτη γίνεται πόλεμος. Και μια άλλη σκέψη που έχω είναι ότι το γεγονός ότι ο πόλεμος είναι τόσο κοντά σε εμάς και γίνεται ανάμεσα σε δύο κράτη τα οποία έχουν ανθρώπους που είναι ευρασιατικής φυλής, που μοιάζουν με εμάς, μας κάνει να νιώθουμε περισσότερο τον πόλεμο, όμως εξίσου τραυματική και εξίσου επικίνδυνη και εξίσου εγκληματική και εξίσου άδικη πόλεμη, μένονται σε όλα τα σημεία του πλανήτη από τότε που θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου, τα τελευταία 47 χρόνια που ζω. Η αλήθεια είναι, εγώ πραγματικά πιστεύω ότι δεν μπορούμε εμείς, ο καθένας από εμάς ξεχωριστά, να ανακόψει αυτές τις
αυτά τα εγκλήματα πολέμου, δεν μπορεί να ανακόψει ούτε καν τις δημόσιες πολιτικές που έρχονται και επιφέρουν τις αυξήσεις, για παράδειγμα, στα βασικά αγαθά. Δυστυχώς δεν μπορούμε ο καθένας από εμάς ξεχωριστά. Μπορούμε όμως όσον αφορά στη δική μας πνευματικότητα και όσον αφορά στη δική μας ανθρωπιά και όσον αφορά στη δική μας αυθεντικότητα, να μην μπαίνουμε στη διαδικασία να γινόμαστε πιόνια των οποιονδήποτε ισχυρών της γης, σε οποιοδήποτε τομέα ισχυρών της γης, προσπαθούν να μας πείσουν ότι οι πόλεμοι είναι δίκαιοι, ότι η ακρίβεια των βασικών αγαθών προέρχεται από συνθήκες που δεν μπορούσαμε να τις ελέγξουμε, γιατί έγινε ο πόλεμος ή το ένα ή το άλλο, και γενικά να είμαστε τόσο αδαείς σε σχέση με την ανθρώπινη πλευρά μας και την ανθρωπιά μας και τον ανθρωπισμό μας. Αυτές είναι οι σκέψεις μου. Θα χαρώ πάρα πολύ στα σχόλια να διαβάσω τις δικές σας και ξαναλέω, δεν παίρνω θέση υπέρ μιας χώρας ή εναντίον μιας άλλης χώρας, παίρνω θέση εναντίον του πολέμου. Παίρνω θέση εναντίον των εγκλημάτων που γίνονται εις βάρος των πολιτών. Πάμε τώρα στο δεύτερο μισό του vlog της Μεγάλης Παρασκευής του 2022, που είναι θετικό και είναι αισιόδοξο και έχει να κάνει με τα πράγματα που είναι στο χέρι μας, περνάνε από το χέρι μας και μπορούμε να τα επιτύχουμε. Έλαβα ένα mail από μια φίλη, στο οποίο εγώ δίνω τον τίτλο «Πώς με βοηθάει το ψυχοεκπαιδευτικό κανάλι μας». Η φίλη είχε βάλει τίτλο «Μήπως η Θέκλα είναι κάτι παραπάνω από κυρία Πετρίδου» και το είχε στείλει σε attachment, σε ένα επισυναπτώμενο έγγραφο που δεν μπορούσα να δω αμέσως τι λέει, τι είχε το κείμενο. Πρέπει να ανοίξω το επισυναπτώμενο έγγραφο και να δω, και λέω «Τι εννοεί, μήπως είμαι κάτι παραπάνω από κυρία Πετρίδου» κάτι θετικό εννοούσε. Λοιπόν, «Πολύ αγαπημένη μου Θέκλα, σου γράφω για να σου εκφράσω τις ευχαριστίες μου. Το έχω ανάγκη, σε ευχαριστώ. Το θεωρώ καθήκον μου να σου δώσω μια αίσθηση για το πώς εμπνέεις και μεταφέρεις ενέργεια μέσα από τα 20 λεπτά, 30 λεπτά βιντεάκια σου. Πριν καιρό σου είχα γράψει για μια σχέση που με ταλαιπωρεί καιρό. Δεν έχει νόημα να αναφερθώ πάλι». Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μου λέτε ότι δεν έχει νόημα να αναφερθώ πάλι σε εκείνη την ιστορία η οποία με ταλαιπωρούσε. Χαίρομαι τόσο πολύ. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ξεπεράσει μια κατάσταση, ότι μας είναι αδιάφορο να συζητάμε γι' αυτό. «Θέλω να μιλήσω για το τώρα. Σε παρακολουθώ εδώ και 14 μήνες ευλαβικά. Να σου πω μόνο ότι πριν μπει στη ζωή μου ήμουν από αυτούς τους ανθρώπους που θεωρούσα τον ψυχολόγο πεταμένα λεφτά. Τι να μας πούμε ωραία κι αυτοί. Τα ξέρουμε. Πίστεψε στον εαυτό σου. Γίνε ηγέτης και άλλες τέτοιες αμερικανιές. Αυτό είναι για ηλίθιους. Τώρα, με χαρά και τιμή αυτοσυστήνομαι ηλίθια. Όχι γιατί θεωρώ ότι ασκείται λειτουργήμα, αλλά γιατί τόσα χρόνια που το έπαιζα ξυπνοπούλι και δεν είχα ιδέα για το τι κρύβω μέσα μου. Δεν κάνω ψυχοθεραπεία αυτή την περίοδο, όχι γιατί δεν το πιστεύω, αλλά επειδή με το ζόρι βγάζω το μήνα μου. Φίλοι, πήγαινε στην ιστοσελίδα μου, theklapetridou.com. Στην αρχική σελίδα υπάρχει ένα άρθρο που λέει «Δωρεάν δομές συμβουλευτικής και ψυχοθεραπείας σε Κύπρο και Ελλάδα». Πάτησε πάνω και ίσως στην περιοχή σου να υπάρχει κάποιος τρόπος να κάνεις ψυχοθεραπεία με ελάχιστα ή χωρίς καθόλου χρήματα. Επειδή ζω στην επαρχία, δεν υπάρχουν δωρεάν δομές. Α, τώρα το είδα. Και ό,τι υπάρχει σε δωρεάν γίνεται ο απόλυτος πανικός. Δυστυχώς είναι τόσος ο κόσμος που απευθύνεται σε αυτούς τους ανθρώπους που ασχολούνται, ώστε να ασχολούνται μόνο με τις πιο δύσκολες περιπτώσεις. Άνθρωποι είναι και αυτοί, και όσο και αν θέλουν, δεν μπορούν να το υποστηρίξουν να μας βλέπουν όλους. Οπότε προς το παρόν δουλεύω με τα συμβουλευτικά βιντεάκια σου. Και κάπου εδώ θα αρχίζω να σου παρουσιάζω πώς επηρέασες την αφεντιά μου. Διαπίστωση της κατάστασης. Διαπίστωσα ότι έβαζα τον εαυτό μου στη θέση του θύματος. Αχ, τι ωραία διαπίστωση αυτή. Και εγώ το έκανα αυτό χρόνια ολάκερα. Σταμάτησα να αναλύω γιατί μου φέρεται έτσι. Είπα απλώς ότι είναι δικό του πρόβλημα και ας ψάξει να το βρει μόνος του. Εσύ πρέπει να λύσεις τα δικά σου. Και ποια είναι αυτά? Η συνεξάρτηση, η έλλειψη αυτοπεποίθησης και αγωνία να εισπράττεις από παντού επιβεβαίωση. Τι ωραίο αυτό. Η φίλη, αντί να εστιάζεται στο τι δεν της έδινε ο πρώην της, εστιάστηκε ποια είναι τα δικά της ελλείμματα. Και τα βρήκε. Συνεξάρτηση, έλλειψη αυτοπεποίθησης και αγωνία να εισπράττεις από παντού επιβεβαίωση. Άρχισα να ψαχουλεύω το παρελθόν μου και γιατί μου έχουν δημιουργηθεί αυτά.
υπήρχαν στιγμές που αρνιόμουν να αντιμετωπίσω την αλήθεια. Μου ήταν δύσκολο να επικοινωνήσω με μένα. Το πιστεύεις? Ναι, το πιστεύω. Πνιγόμουν. Μου έβγαιναν ψυχοσωματικά. Επιτέθηκα στους γονείς μου και άρχισα να κάνω ξεκαθάρισμα από φίλους και γνωστούς. Σαν να άνοιγα την ντουλάπα και να ξεδιάλεγα τι μου πάει και τι όχι. Έκανες το λεγόμενο καθάρισμα του σπιτιού, που το μεσοδιάστημα μεταξύ σχέσεων είναι το διάστημα στο οποίο κάνουμε ψυχοθεραπεία ή προσπαθούμε για την εξέλιξή μας, προσομοιάζει με το ξεκαθάρισμα ενός σπιτιού. 14 μήνες καθημερινός πόλεμος. Αλλά καλός πόλεμος αυτός, όχι όπως αυτό που λέγαμε πριν. Εσωτερικός πόλεμος για την ανύψωσή μας την πνευματική και την ψυχοσυναισθηματική. Άρχισα το περπάτημα, τη γυμναστική, έπαιζα περισσότερο και μιλούσα με το παιδί μέσα μου. Γιατί με την ενασχόληση του μυαλού μου με τον πρώην είχα γίνει και εγώ συναισθηματικά μη διαθέσιμη για το παιδί μέσα μου. Αλλά και για το δικό μου παιδί. Ξέρεις, αυτά τα πλάσματα έχουν μια έμφυτη χαρά. Ναι, τα παιδιά έχουν έμφυτη χαρά λόγω της αυξητικής ορμόνης που είναι υψηλή στο αίμα τους. Τη ρούφηξα, έπαιξα μήλα, ποδόσφαιρο, κρυφτό, έμαθα όλα τα κλασικά επί τραπέζια, δηλώνω expert και σε πάω άνετα μία κόντρα και θα κερδίσεις. Δεν τα πω καλά με τα επί τραπέζια. Τα κατάφερα. Τελειωτικό τίποτα ακόμη. Ακόμη αγαπάω τον πρώην, ακόμη ταράζομαι όταν τον βλέπω να επιδιώκει να τριγυρνάει στη ζωή μου, να δείχνει το παρόν όπως αυτό το ρίζει. Ξέρω όμως να επεξεργάζομαι τις πληροφορίες και τα ρεθίσματα που μου δίνει. Να μην με ρίχνει στα πατώματα. Να μην κλαίω σαν το παιδί μου που του παίρνω την κούκλα. Να λέω ότι αυτός δεν είναι κομμάτι μου. Να τον απομυθοποιώ μέρα με την ημέρα. Και με ρωτούσατε προχθές ποια είναι τα στάδια της συνεξάρτησης, ποια είναι τα στάδια της θεραπείας από τη συνεξάρτηση. Η φίλη βρίσκεται σε ένα στάδιο από θεραπείας που την επηρεάζει ακόμη, αλλά είναι παρατηρητής και παρατηρεί τον εαυτό της πώς επηρεάζεται. Και κάνει μια συζήτηση με τον εαυτό της για το πώς επηρεάζεται. Και μαθαίνει, παρατηρεί τον εαυτό της, παρατηρεί τις αντιδράσεις της, παρατηρεί το πώς επιδράει ο νάρκισσος ή ο θήτης της πάνω της και μαθαίνει και εξελίσσεται. Να λέω ότι αυτός δεν είναι κομμάτι μου. Να τον απομυθοποιώ μέρα με τη μέρα, να τον βάζω με ευγένεια στη θέση του, να τον βλέπω σαν πρωταγωνιστικό ρόλο και να μπαίνω σαν στάρ στο γραφείο του. Να το βλέπω σαν πρωταγωνιστικό ρόλο και να μπαίνω σαν στάρ στο γραφείο του. Προχωράω και δεν αφήνω περιθώριο να με πλησιάσει, αλλά μέσα μου ακόμα είναι καλά ριζωμένο το κακό. Χρόνο θέλω και καθαρό μυαλό. Και θα το επιτύχεις. Με τους γονείς μου δεν τους άλλαξα, αλλά παραδέχτηκαν ότι μου έχουν κάνει μεγάλο κακό. Και ξέρεις, είναι ικανοποίηση και δικαίωση αυτό για μένα. Τους έβαλα όρια. Μπράβο! Με τους φίλους, αυτούς που έδιωξα δεν μου λείπουν. Έχω κρατήσει 4-5 καλούς που περνάμε ευχάριστα. Έχω φίλους που όταν τους καλώ να έρθουν τώρα στο σπίτι μου, γιατί δεν είμαι σε καλή διάθεση, έρχονται με τις πιτζάμες και τα μπικουτί. Είναι τρελοί και τους αγαπώ. Γνωστούς, πολλούς. Όχι, δεν έχω προσκοληθεί στους 4-5, ο κοινωνικός κύκλος χρειάζεται. Απλά δεν λέω τα εψόψυχά μου σε όλους. Είμαι φιλική και συνεργάσιμη και άλλο people pleaser. Μπράβο. Μου έμαθες να το ξεχωρίζω. Ξέρω ότι έχω δρόμο μπροστά μου, αλλά αρχίζω να βλέπω τα χρώματα. Αυτό έχεις κάνει σε μένα, Θέκλα. Σε ευχαριστώ. Ιστερόγραφο. Συγχώραμε μόνο που κάποια βράδια είμαι τόσο εξαντλημένη που με παίρνει ο ύπνος καθώς σε παρακολουθώ. Φροντίζω όμως να αναπληρώνω το χαμένο μάθημα. Αυτό που αποκοιμίζω, σκύλους, παιδιά και ενήλικες που ακούνε τα βίντεο, δεν ξέρω αν πρέπει να με προβληματίσει ή να με χαροποιήσει. Ίσως να μεταδίδει αρμονία το βίντεο και γι' αυτό να κοιμάστε. Εύχομαι. Και αυτή τη στιγμή θα πάρω την κάμερα και θα σας δείξω έναν τύπο ο οποίος όση ώρα κάνω το βίντεο κοιμάται και έχει ανοίξει ένα μπάτι τώρα. Αυτά είχα να πω για σήμερα, μεγάλη Παρασκευή του 2022. Δεν ξέρω αν θα κάνω βίντεο αύριο, μπορεί να κάνω, μπορεί να μην κάνω. Την Κυριακή του Πάσχα σίγουρα θα σας ανεβάσω κανένα βιντεάκι που θα είμαστε στην Κουμπάρα. Θα πάμε στην Αριστονίκη με τον Λακή, με την Τζόπλιν της Αριστονίκης, με τα παιδιά. Καλά θα πάει και αυτό. Εμένα το δικό μου το πρόγραμμα είναι ξεκούραση και χαλάρωση. Έβαλα πλυντήριο σήμερα, άπλωσα τα ρούχα, μαγειρεύω φακές, θα νηστέψουμε λίγο. Απόψε η Κυριακή
λέει θα συνοδεύσει τον επιτάφιο στους Αγίους Ομολογητές εκεί που ήταν πρόσκοπος παλιά. Θα προσπαθήσω κι εγώ να πάω, αν τα καταφέρω. Την Κυριακή είπαμε, την Κυριακή του Πάσχα θα είμαστε καλεσμένοι όλοι, παιδιά, σκυλιά, στην Αριστονίκη. Τη Δευτέρα θα πάμε προς την Πάφο. Καλά θα πάει και αυτό. Μία μέρα, έτσι, μονοήμερο, θα οδηγήσουμε. Α, και φαντάζομαι θα βγάλουμε με το ρουλάκι από το αυτοκίνητο βίντεο. Θα κάνουμε διηγητικά vlog τη Δευτέρα του Πασχαλάκη. Εγώ έχω πάρει άδεια. Έχω δώσει στον εαυτό μου άδεια, αν και δεν το τηρώ όπως βλέπετε, γιατί είμαι εδώ και κάνω βίντεο. Έχω δώσει στον εαυτό μου άδεια 5-6 μέρες. Και νιώθω ότι το μεγαλύτερο καλό που έχω να κάνω στον εαυτό μου και στη ψυχή μου και στο σώμα μου είναι να κοιμηθώ περισσότερο, να ξεκουραστώ περισσότερο, να χαλαρώσω και να το πάρω έτσι λίγο πιο αργά το ζήτημα, γιατί υπάρχει μία κατάσταση που ονομάζεται busyaholism, που είναι κάτι παρόμοιο με το workaholism. Workaholism σημαίνει εργασιομανία. Busyaholism, αν θα το μεταφράζαμε στα ελληνικά, θα ήταν απασχολημενομανία. Δηλαδή, το έχω και εγώ αυτό, να απασχολώ συνεχώς τον εαυτό μου με δραστηριότητες, το οποίο δεν είναι πάντοτε καλό, αν γίνεται συνέχεια, γιατί δεν σου αφήνει χρόνο να ηρεμήσεις, δεν σου αφήνει χρόνο να χαλαρώσεις και δεν σου αφήνει χρόνο να επεξεργαστείς αυτά που έχεις μέσα σου και αυτά που έχεις βιώσει κατά τη διάρκεια της κάθε μέρας, αλλά και αυτά που κουβαλάς από το παρελθόν. Θα μιλήσουμε μια μέρα για τον busyaholism, για την απασχολημενομανία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θα ανεβάσω αύριο βίντεο, δεν ξέρω, θα δείξει. Αν δεν ανεβάσω, μην ανησυχήσετε. Εδώ είμαστε με το σκυλί. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήρθε ο Λάκη. Πόση χαρά μας δίνουν αυτά τα θωαπλώσματα, πραγματικά, και πόση ηρεμία. Και είμαι και χαρούμενη γιατί αρχίσαμε να περπατάμε κιόλας τώρα που επέστρεψε πίσω και βοηθάει πάρα πολύ. Είδατε, η φίλη λέει, ξεκίνησε γυμναστική. Πέρα από τη φροντίδα της ψυχής, φροντίζουμε και το σώμα μας. Καλό Πάσχα σε όλους, δεν θα το περάσετε μόνοι, είτε θα το περάσετε με παρέες, είτε θα το περάσετε με οικογένεια. Προσέχετε σε όλες τις περιπτώσεις. Εσείς που είστε μόνοι, δεν είστε και στη χειρότερη των περιπτώσεων. Αλήθεια λέω. Εγώ επέλεξα συνειδητά να είμαι μόνη το Μεγάλο Σάββατο. Και σήμερα Κυριακή είναι πεταλουδίτσα. Ήταν το πρωί εδώ για ήπια τον καφέ της και φύγε. Θα επιστρέψει αργά το βράδυ. Άρα σας πω και αυτό ένα γελάς. Χθες το βράδυ βγήκε έξω Κυριακή. Πήγε με μια φίλη της για φαγητό μετά την εκκλησία, γιατί πήγαν και στην εκκλησία, και μου λέει, εγώ έχω αποφασίσει να είμαι cool μαμά και να μην την πρίζω, να τη στέλνω συνέχεια μηνύματα που είσαι, τι κάνεις, που είσαι, τι κάνεις, τι ώρα θα επιστρέψεις. Οπότε πήγα να κοιμηθώ μαζί με τον Λάκη, είπαμε, εγώ στο κρεβάτι μου και ο Λάκη στο στρώμα που έχει δίπλα από το κρεβάτι μου, και έβαλα το τηλέφωνο μου στη λειτουργία ύπνου, όπου μπορεί μόνο ο Λάζαρος ή Κυριακή να μου τηλεφωνήσουν σε εκείνη τη λειτουργία ύπνου, και είπα, θα εμπιστευτώ το παιδί μου ότι θα οδηγήσει προσεκτικά, δεν θα πει και θα οδηγήσει, γιατί μένουμε και στο χωριό που είναι και μισή ώρα απόσταση από την πόλη, και δεν θα την πρίξω. Το είχα καταφέρει αυτό και πριν 2 μέρες. Λοιπόν, σηκώνομαι κατά τις 4 το πρωί για να πάω στην τουαλέτα, γιατί είμαι και λιγάκι διαβητική. Κοιτάζω, δεν βλέπω κάποια αλλαγή μέσα στο σπίτι. Λέω, αυτή δεν θα έχει έρθει ακόμη. Ανοίγω την πόρτα του δωματίου, είναι τόσο αδύνατη. Ήταν ξαπλωμένη προφανώς στο κρεβάτι, λέω, δεν την είδα, και λέω, δεν ήρθε. Ξυπνάω στις 8 πάλι, λέω, δεν ήρθε, αλλά λέω, για να μην πάρει και κανείς τηλέφωνο, σημαίνει όλα καλά. Κατά τις 10 την παίρνω τηλέφωνο, πού είσαι παιδί μου, πού κοιμηθήκες? Εδώ είμαι, μου λέει, στο δωμάτιο, δεν με είδε. Αλλά νιώθω περήφανη που κατάφερα να μην πρίξω το παιδί μου. Εντάξει, δεν νιώθω ιδιαίτερα περήφανη που την ξύπνησα μία ώρα πριν από την ώρα που είχε σκοπό να ξυπνήσει, αλλά εξελισσόμαστε και μεγαλώνουμε. Σας στέλνω την αγάπη μου. Το βίντεο αυτό θα το αφήσω εδώ στο κανάλι μας, δεν θα το μοιραστώ από εδώ και από εκεί, γιατί λέμε και διάφορα προσωπικό μας, πού να μας καταλαβαίνουν τώρα στα social. Ή να το μοιραστώ στο Facebook. Α, θα το μοιραστώ, γιατί όχι, γιατί έχει μέσα πράγματα που είναι χρήσιμα για αυτά που λένε, το πρώτο μισό για τον πόλεμο και το δεύτερο μισό για το πώς μπορεί ένα ψυχοεκπαιδευτικό κανάλι να βοηθήσει ανθρώπους που έχουν τη διάθεση να δουλέψουν με τον εαυτό τους. Εδώ να πω στη φίλη όμως ότι όταν κάποιος έχει κάποια ψυχική διαταραχή, αν έχει κατάθλιψη, αν έχει αχώδη διαταραχή, αν έχει διαταραχή πανικού, όσα συμβουλευτικά βίντεο και να παρακολουθήσει, δεν θα μπορέσει να βοηθηθεί αν δεν πάει σε ειδικό.
να το πούμε αυτό. Δεν υποκαθιστά σε καμία περίπτωση τα βίντεο τα δικά μας εδώ πέρα, δεν υποκαθιστούν τη διάγνωση από ένα ειδικό και την ψυχοθεραπεία. Σας στέλνω την αγάπη μου. Και σας αγαπώ, όπως λέει ο Σκοτ Πέκρε, φίλε. Γιατί λέει, αγάπη είναι να διευρύνεις τη όρια σου ώστε να εξελιχθείς και εσύ πνευματικά και οι άνθρωποι που αγαπάς.